νομίνες. 24 νομίνες. Είναι Δευτέρα 25 Απριλίου. Βρισκόμαστε επάνω στην Εύξηνο λέσχη Πτολεμαΐδας, μια παρέα από εξαιρετικούς πόντιους. Μαζί μας έχουμε έναν πόντιο από τον Πόντο, είναι από την Τσάικαρα του Πόντου, είναι ο Μεμέτ. Ένα εξαιρετικό παιδί, πάρα πολύ καλό παιδί, καλός τραγουδάνος και πολύ καλός χορευτής. Δίπλα του είναι ο Ευθύμης, ο Ευθυμιάδης, ο πρόεδρος της Ευξήνου Λέσχης Πτολεμαΐδας. Ένας πολύ ενεργητικός πόντιος, ο οποίος έχει αφιερώσει ένα μεγάλο μέρος της ζωής του για τους πόντιους, παράλληλα με την Εύξηνο Λέσχη. Στη σειρά ένας Αυστραλοέλληνας πόντιος, ο Πλακίδης, ο Σούλης. Με τους θείους του λέει το Γρηγόρη και τον Κλεάνθη, τα επίθετα, και έχουμε Παργόρ Σουκαπάν, Σικόρπιος. Εδώ είναι ο Παργορίδης, ο δάσκαλος της Εύξηνου Λέσχης. Αυτός είναι που μαθαίνει τα παιδιά τους ποντιακούς χορούς της Λέσχης, που όπου πάει βραβεύεται. Εγώ θα ήθελα να πω να δώσω ένα μεγάλο συγχαρητήριο στον Παργορίδη, ο οποίος κατάγεται από τα Κομνηνά. Ο Παναγιώτης, του φίλου μου του Υπάτη ο γιος, φύρ το τσιγάρον και φτάκε τα τσαλί με τπά. Δίπλα ο άλλος Υπάτης, τώρα είναι από το στυλ, τώρα είναι Πτολεμαϊδιώτης. Ο Τσενεκίδης, ο Χρήστος, ο δεξιοτέχνης της Λύρας, μας χαρίζει τόσες χαρές ο Χρήστος. Σε συνέχεια ο Γιωρίκας τεμέτερο, ο Δημητριάδης, ο Κεμεζετζής και τραγουδάνων. Στον το όνομα, και ξέρω το πήγμα το εσείς λέγατε εγώ. Και στον το όνομα, ο Αβραάμ. Βλέπετε, το τσαλέκ της δράμας. Βλέπετε, η παρέα μας δεν είναι πολύ μεγάλη, είναι όμως εξαιρετικά καλή παρέα. Η παρέα αυτή δεν μελετήθηκε, δεν σχεδιάστηκε. Γι' αυτό είναι και τόσο καλύτερη, επειδή είναι απρόοπτη. Έτσι βρεθήκαμε εδώ και κάνουμε αυτό το γλέντι μας απάνω στα γραφεία της Εύξηνο Λέσχης Πτολεμαΐδας. Εγώ είμαι ο Νικολαίδης Θεοφύλακτος από την Πτολεμαΐδα. Περισσότερο θα με ξέρουν οι Αυστραλοέλληνες, γιατί έζησα τόσα πολλά χρόνια στην Αυστραλία, 30, στην ποντιακή εστία
θα με ξέρουν όλοι οι φίλοι. Δεν φαίνομαι στην ταινία γιατί εγώ, ας το πούμε, είμαι ο κάμερμαν. Μάλιστα, ο κάμερμαν της Ευξήνης, ο οποίος κάμερμαν έχει ανταπεξέλθει σε κάθε κάμερμα. Ο Παναγιώτης λέει ότι είμαι ο κάμερμαν της Εύξηνο Λέσχης. Ας τον πιστέψουμε. Γεια σου Χριστά. Γεια σου Ρίκα. Γεια σου Γρηγόρη Μουρούζη. Παναγιώτη διαβίβασε εδώ, είμαστε πολύ μακριά. Αγαπητέ πατέρα, Κινημένοι, ειδικότερα αυτοί που ζήσανε μακριά πολλά χρόνια, θέλουν να μιλήσουν, δεν μπορούν όμως γιατί τους πνίγει η συγκίνηση. Αυτό όμως, το ότι δεν μπορούν να μιλήσουν, λέει πιο πολλά από αυτά που ήθελαν να πούνε. συμπληρωματικά πάλι ο Γρηγόρης είμαι από την παρέα. Αδερφή Δέσποινα Γαμπρέ, λόγω της συγκίνησής του δεν θέλω να δικαιολογήσω, απλά να επισημαίνω ότι πράγματι ο Σούλης δεν μπόρεσε να μιλήσει, γιατί εμείς οι πόντιοι, ιδιαίτερα αυτοί που είναι έξω, νιώθουν 2 φορές πρόσφυγες, διωγμένοι παρά τη θέλησή τους 2 φορές από την πατρίδα τους. Αυτός ο λόγος είναι που μας κάνει να είμαστε ιδιαίτερα συναισθηματικοί, ο λόγος το ότι δεν έχουμε πατρίδα, δεν μπορέσαμε να βρούμε ποτέ τον εαυτό μας. Ας ελπίσουμε ότι φέτος με το δεύτερο παγκόσμιο συνέδριο, ποντιακό συνέδριο, όπου οι στόχοι είναι η ενοποίηση των ποντίων όπου και αν βρίσκονται, και θα καθορίσουμε από εκεί και πέρα και την πορεία μας. Ιδιαίτερα στέλνουμε την αγάπη μας σε όλους τους πόντιους στην Αυστραλία, αλλά στο Θείο Νίκο, στην Θεία Δέσποινα και τον Γιώργο και τον Δάμο, ο οποίος έχει και μια σχετική δραστηριότητα με τους ποντιακούς συλλόγους στην Αυστραλία. Αφιερώνουμε όλη την απόψινή μας βραδιά, η οποία όπως και προηγούμενα λέχθηκε ήταν τελείως ξαφνικά, βρεθήκαμε και δημιουργήσαμε αυτό εδώ το κέφι, όπως δημιουργούν όλοι οι πόντιοι. Μαζί μας έχουμε 2 εξαίρετους καλλιτέχνες λιράριδες, οι οποίοι μεσουρανούν στην Ελλάδα στο ποντιακό στερέωμα. Ο Χρήστος ο Τσενεκίδης, είναι ο Γιώργος ο Δημητριάδης, ο οποίος παίζει σε ποντιακό κέντρο στην Αθήνα, συμπατριώτης μας από την Πτολεμαΐδα. Είναι και οι 2 εξίσου καλλιτέχνες από τους πρώτους στη σειρά μέσα στον ελλαδικό χώρο, φίλοι της Εύξηνου Λέσχης και βοηθοί στο έργο της Εύξηνου Λέσχης Πτολεμαΐδας. Επίσης είναι μαζί μας ο Αβράμς ο Παπαδόπουλος από το Τσαλί, από τη Δράμα. Αγγλικά συμφωνία είναι. Δώσω χαρακτηριστικά να το καταλάβει ο πατέρας μου, είναι το Αβράμ ο εγγονών. Είναι τη Αβράμ ο εγγονών, τη Φώτη το παιδί. Βρίσκεται στην Πτολεμαΐδα, δουλεύει και αυτό στη ΔΕΗ, 4 χρόνια εγκατεστημένος στην Πτολεμαΐδα. Καταγωγή του από τον Πόντο είναι από το χωριό Σόχτορμη της Κιμισχανάς. Ναι. Στη σειρά είναι ο Γιώργος ο Δημητριάδης από την Αναράχη της Πτολεμαΐδας, στην καταγωγή είναι Κερασούντιος. Ο Χρήστος ο Τσενεκίδης από την Κατερίνη, στην καταγωγή είναι Σουρμενίτες. Ο Υπάτης ο Παπαδόπουλος, αυτός είναι από το Τσοτήλι της Κοζάνης, στην καταγωγή είναι Κιμισχαναλής, είναι από τη Χάκαξα της Κιμισχανάς.
Δίπλα είναι ο κουμπάρος μου ο Παναγιώτης ο Μωυσιάδης. Είναι ο οργανωτικός γραμματέας της Εύξηνου Λέσχης Πτολεμαΐδας και η ψυχή του συλλόγου μας. Η καταγωγή του είναι από το Κεσκήματεν της Άγκυρας. Πιο δίπλα ο χοροδιδάσκαλος της Λέσχης μας, ο Σοκράτης ο Παρηγορίδης, Ματσουκάτες στην καταγωγή. Ο Μουρούης ο Κλεάνθης, που είναι και ο αδελφός της Δέσποινας, αυτός είναι Λερέτες άμον και μεν, από τα Λερία της Κιμισχανάς, από το Λερί, Λερέτες. Επίσης και ο Γρηγόρης που είναι αδελφός του, ο Σούλης εξίσου, Λερέτες, και εγώ, και ο φίλος μας ο Μεμέτ που είναι ο Φλής από το χωριό Γοργορά της Ψάικαρας. Τώρα στη λύρα είναι ο Γιώργος, ο Δημητριάδης, δίπλα στον Τσενεκίδη, από το χωριό Αναράχη της Πτολεμαΐδας. Ένας αληθινά καλός πόντιος, ο οποίος σκορπά ρίγη ενθουσιασμού με τις γλυκές τοξαριές του, με τα χρυσά δάχτυλά του. Δύο εξίσου καλοί καλλιτέχνες, δίπλα-δίπλα, ο Χρήστος ο Τσενεκίδης και ο Γιώργος ο Δημητριάδης, οι δύο χρυσοδάχτυλοι λυριτσίδες στην Πτολεμαΐδα. Λένε και αυτοί τα δικά τους. Όπως βλέπετε, όλο το περιβάλλον εδώ είναι ποντιακό. Απάνω εκεί είναι ο Σταύρης ο Κιμεντζετσής. Πιο χαμηλότερα είναι ο Γόγος, ο επωνομαζόμενος, ο πατριάρχης της ποντιακής λύρας. Παρακάτω είναι ο γιος του, πολύ καλός λυράρης. Ο Αναστάης, ο Λαζαρίδης, από τη Μαυροπηγή της Πτολεμαΐδας. Εδώ ένα ποντιακό συγκρότημα σε ένα χώρο Σέρα. Ο χάρτης του πόντου, ο χάρτης του αλήτρωτου πόντου μπροστά μας. Αλλά στιγμιότυπα από τα γκρουπ της Εύξηνου Λέσχη Πτολεμαΐδας. Εδώ τώρα έχουμε τον Χρήστο το Τσενεκίδη σε ένα στιγμιότυπο με τη λύρα του, με το στοφόρο, αυτό που όλη τη ζωή του την αφιέρωσε στο γλέντι και στο ποντιακό τραγούδι. Εδώ κάπως λοξά φαίνεται ο χάρτης του πόντου, αυτού του πόντου που μας ανάγκασαν να αφήσουμε, αυτού του πόντου που
η ψυχή μας πονάει γι' αυτόν. Αυτού του πόντου που θέλουμε εμείς, έστω και οι απόγονοι του, να κρατήσουμε τα ήθη και τα έθιμά του. Ένας χάρτης του πόντου, πολύ παλιός, που δείχνει τις τοποθεσίες και τα μέρη όλα όπου ζούσανε και ακόμα ζούνε Ρωμαίοι πόντιοι. Η πρωτεύουσα του πόντου Τραπεζούντα και όλη η άλλη περιοχή του εύξηνου πόντου. Τα σκούρα χρώματα δείχνουν που μέναν οι πόντοι, οι πρόγονοι μας, οι γονείς μας, οι παππούδες μας και όλοι οι άλλοι. Ο Ευθύμης είναι στα κέστια του απόψε, δεν σταματάει να τραγουδάει, όπως και όλοι οι άλλοι οι φίλοι εδώ. Το κέφι μας είναι αλήθεια, βρίσκεται, όπως τα λέγαμε, στο χώρια του. Ο Γιώργος, όλο μεράκι, μας δίνει με τις φυσικές νότες του όλη τη χαρά που θα νιώθε και κάθε άλλος πόντιος. Εγώ θα ήθελα ακόμα να προσθέσω κάτι ακόμα. Θα ήθελα να στείλω ένα χαιρετισμό και στους πόντιους της ποντιακής εστίας της Μελβούρνης, γιατί την ταινία αυτή ο Πλακίδης Τούλης θα την πάει και στη Μελβούρνη. Θα ήθελα να στείλω ένα χαιρετισμό, όπως είπα, στην ποντιακή εστία της Μελβούρνης, γιατί πονάω κι εγώ για αυτή και χαίρομαι όταν η ποντιακή εστία σημειώνει επιτυχίες και εύχομαι πάντα να σημειώνει επιτυχίες. Εδώ ο Χρήστος ο Τσενεκίδης και ο Γιώργος ο Δημητριάδης έχουν πάρα πολύ σχέση. Ο Χρήστος, ο Γιώργος στη λύρα και ο Χρήστος στο τραγούδι. Είναι πραγματικά ένα χάρμα φωνητικής, οι δυο τους μαζί. Και οι δυο πολύ καλοί λυράδιδες και τραγουδάνε.
Σαρεύει και μέντε χορός και τραγωδία, με σαρεύει και μέντε χορός και τραγωδία. Πάγε στο καρακαπάν τη φεγγυλαλία, πάγε στο καρακαπάν τη φεγγυλαλία. Πού είναι, το καρακαπάν, το τυφέκ. Το χτυπετέρ. Αργά να έρθει, για να ξεβάσω καρακαπαντάλο με κύλιερ, ξεβάσω καρακαπαντάλο με κύλιερ, να νύφω πονέμορφο σίγουλα με κύλιερ, να νύφω πονέμορφο σίγουλα με κύλιερ.
Και τα με ότι τα με φύγαν γιάρ, γιάρ, γιάρ και φορέσα και χαρά, ελάνε, και φορέσα και χαρά, φυγογγελά. Και κοκκούτανε τα βουνάτα τη γιάρ, γιάρ, γιάρ και σόκι παλατσούνια, ελά, και σόκι παλατσούνια, πηγονιελά. Το βλέπεις? Να γράψω, να γράψω και μόντες πάω στον πολέμο, γιάρ, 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 τραγωδέτα και κλάψω, τραγωδέτα και κλάψω, τώρα θα είναι σειρά τεσσών, θα πέσει και θα πάνε τα στην Αστραλία, και θα πω να τα εκεί, άλλο το είσαι στον αγώνα και άλλο το είναι. Κορεγγέσα του πέρα καβρέλα πιποδάρια, κορεγγέσα του πέρα καβρέλα πιποδάρια, πετάξουν και λατωνεύσουν σε ρήμον την αγκάλια, πετάξουν και λατωνεύσουν σε ρήμον την αγκάλια, θα πάνε στην Καστανέα, συσούνε λαμερέα, τα ρήμα στην Τσερκονία μυρίζει τρανταφυλαία, τα αρνόπο μας είχαν το όμα μυρίζει και καρτοφλέα. Ότι να με αγαπάμε τώρα έντονη, τώρα έντονη, εγώ ότι να με αγαπάμε τώρα έντονη, τώρα έντονη, έξω πορτώνες πογγίζουν, είδε με γένε κρυφτέν, είδε με γένε κρυφτέν, έξω πορτώνες πογγίζουν, είδε με γένε κρυφτέν, είδε με γένε κρυφτέν. Αγαπημένοι μου φίλοι, πόντιοι της Μελβούρνης, ελάτε στην Ελλάδα να χαρείτε, να νιώσετε αλήθινα τους πόντιους. Κοιτάξτε εδώ το κέφι, κοιτάξτε εδώ πώς αισθανόμαστε εμείς, έτσι και καλύτερα θα αισθανθείτε και εσείς. Βλέπετε εδώ τον Πλακίδη το Σούλη, ήθελε να πει ένα χαιρετισμό, δεν μπόρεσε όμως γιατί η συγκίνηση τον έπληξε. Γεια σου Πλακίδη, θα συναντηθούμε και στη Μελβούρνη, αλλά η πατρίδα μας είναι πατρίδα όπως θέλεις κάντο. Ο τόπος που γεννήθηκες και μεγάλωσες είναι εδώ, όλοι οι δικοί μας είναι εδώ.
άσχημες καταστάσεις μας ανάγκασαν να ξενιτευτούμε και να κάνουμε άλλες πατρίδες. Όμως, όπως και να το κάνουμε, η Ελλάδα είναι η πατρίδα μας. Θεία Δέσποινα, η κεμεντζά που παίζα τώρα ο Γιώργο ο Δημητριάδης είναι η λύρα που έστειλες πριν από 35 χρόνια στον Πασά στο Γοργόρ. Είναι φτιαγμένη από το Μακαρίτη, το Θανάση, το Μιλή και μας προκαλεί και ιδιαίτερη συγκίνηση, τουλάχιστον εμάς τους αργυροπολίτες, βλέποντας τη λύρα του Θανάση ύστερα από 20 χρόνια μετά το θάνατό του. Συγκινημένος δεν μπορώ να πω τίποτα περισσότερο. Στέλνουμε την αγάπη μας όλη η παρέα σε εσάς και σε όλους τους πόντιους και γενικότερα τους Έλληνες στην Αυστραλία. Τώρα, ο Μεμέτ, ο Φλής, Ασιντσάικαρα, θα λέει μας έναν τραγούδ όπως το τραγουδούνε σήμερα στον Πόντο τα αδέρφια μας που μείνανε εκεί. Başka yollar taşlı geliyor kalem kaşlı
Maçka yollar taşlı, geliyor kalem kaşlı. Ne oldu sana yavrum, dayman gözlerin yaşlı. Ne oldu sana yavrum, dayman gözlerin yaşlı. Sistanın tepesi kimlerin yerim. Sistanın tepesi kimlerim yerim. Benim gibi sevgi yar daymanı göresin yar. Benim gibi sevgili dayman göresin yar. Maçkali alırım iki garı. Maçkali alırım iki garı. Biri yıkar kapları, biri yapar çamaşır. Biri yıkar kapları, biri yapar çamaşır. Γεια σου Μεμέτ, Οφλή. Nerelisin nereli? Ofli, Saygara. Γοργορά. Στην Αυστραλία τα στείλουμε, Μεμέτ. Στην Αυστραλία. Αεροπορικός, 500 και Κυριακή λέω. Καλό να πά. Καλό να πάει, θα πάει, θα πάει. Έτσι καλά. Έτσι πά. Πρόκειται. Δώσαμε και εκείνο τον... Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Gelme mehtabım, gel sevgilim, gel yine. Gelme mehtabım, gel sevgilim, gel yine. Γεια σου Μεμέτ. Hasret kaldım gözlerinin
Γεια σου Μεμέτ. Γεια σου. Είσαι αληθινός καλλιτέχνης, αληθινός αρτίστ. Όλος εμείς. Στη Λύρα τώρα έχουμε τον Γιώργο, τον Δημητριάδη πάλι. Δίπλα του είναι ο Μωυσιάδης, ο Παναγιώτης, ο Μεμέτ και ο Νίκος, ο Αντρονικίδης, όπως και ο Χρήστος Σενεκίδης. Δύο κεμεντζετσίδες, όπως είπα και πιο μπροστά, εξαιρετικοί κεμεντζετσίδες. Ο Αντρονικίδης ο Νίκος, από την παλιά γενιά των Ποντίων, είναι τόσο ενθουσιασμένος, τόσο χαρούμενος, που βρίσκεται στον αληθινό κύκλο του. Είναι όλο χαρά. Κοιμότανε και όταν τον είπα να έρθει, δεν έχασε δευτερόλεπτο, ήρθε κατευθείαν. Ο Παργολίνης Σοφράτης εδώ, η γυναίκα του Χρήστου του Σενεκίδη και η Τούλα η δική μου δίπλα. Εδώ είναι η Αϊσέ, η γυναίκα του Μεμέτ, κάτι λέει με την Τούλα, ίσως ποντιακά, ίσως τουρκικά. Είναι μια εξαιρετική γυναίκα, πόντια, τουρκοπόντια μπορώ να πω, η οποία είναι πολύ ενθουσιασμένη με την γνωριμία της Ελλάδας. Η Δέσποινα, η γυναίκα του Ευθύμιου Θημιάδη, του Προέδρου της Ποντιακής Εστίας. Λίγο σοβαρή μου φαίνεται ότι στέκεται, είναι πολύ εξαιρετική γυναίκα και της αρέσει πάρα πολύ το γλέντι. Σε αυτό το πλάνο έχουμε άλλους δικούς μας πόντιους, εξαιρετικούς πόντιους, οι οποίοι είναι και αυτοί τόσο ενθουσιασμένοι για τη βραδιά μας αυτή. Γιώργο Δημητριάδη. Thank you.
Χρήστος ο Τσινικίδης και στη λύρα. Είναι τα δύο αηδόνια της Πτολεμαΐδος. Όχι μόνο της Πτολεμαΐδος. Είναι κάτι το ασύλληπτο όταν τους ακούς. Ο Παρπανικόλας, ο δικός μας, ο Ανδρονικίδης. Γεια σου Χρήστο. Είναι τόσο ενθουσιασμένος απόψε που παρόλο ότι δεν πίνει, απόψε δεν βασενακά, όπως τα λέγαμε. Εδώ είναι ο Ανδρονικίδης, ο εστιατόρας μας. Μας έκανε μεζέδες απόψε που είναι πέρα από κάθε περιγραφή. Εγώ θα συνιστούσα σε όλους να πούν έστω και για μια φορά να τον επισκεφτούν. Είναι ο γιος του Νίκου του Ανδρονικίδη, αυτόν τον κάκο το δικό μας που έχω δείξει πιο μπροστά σε μερικά πλάνα. Ακούτε εδώ δύο κεμεντζέδες να χαλάνε τον κόσμο. Kemence
Έχουμε ένα καλό γλέντι, έτσι απρόοπτο εντελώς. Από εκεί σας του σύστησε ο φωτορεπόρτα, ο Θημίκος, ο ένας λιράρης, ο άλλος λιράρης, τον οποίο λιράρη εκείνον θέλω να το φέρω στη Μελβούρνη. Θα σας τον συστήσω, είναι καλός, εξαιρετικός. Θα σας δω στη Μελβούρνη. Penda duman olayım, duman kara duman da penda duman olayım. Seni bulduğum yerde de sarılıp da yatayım, sarılıp da yatayım. Seni bulduğum yerde de sarılıp da yatayım, sarılıp da yatayım. Γεια σου Μεμέτ. Όλους οι μετώνες σε γιωμερά και τερά,
σελέψουμε πως δεν ζερβά δεξιά και κάθε, ζερβά δεξιά και κάθε. Πότε σελέψουμε πως δεν ζερβά δεξιά και κάθε, ζερβά δεξιά και κάθε. Ένα αντάλλα και τώρα γάπε μου και χάτε, γάπε μου και χάτε. Ένα αντάλλα και τώρα γάπε μου και χάτε, γάπε μου και χάτε. Ασχέμ, εγώ άσυλο. Ναι, όμως